γύμνο. Όχι, αυτό δεν είναι καλό για εδώ. Ναι. Ναι. Από τώρα. Και από 250 άτομα που μπορούν να παρακολουθήσουν το μυστήριο. 500 Γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω, όλα. 500. Εδώ είναι το εκκλησάκι. Αυτό είναι το εκκλησάκι. Ο παπάς δηλαδή κάνει εδώ την... Ναι, εδώ πέρα θα έρθει. Ναι, εδώ θα γίνει ο γάμος, εδώ θα γίνει βάφτιση άμα θέλει. Αχα. Ο κόσμος είναι γύρω-γύρω. Ναι. Πάμε να δούμε και το εκκλησάκι κάτω. Από εδώ τη είσαστε εσείς. Ναι, η καταγωγή μου ναι. Απάνω εκεί είναι το τραπέζι. Ναι. Πάμε να δούμε και τι ορθόδοξο. Ορθόδοξο, ναι. Ναι. Ποιον Άγιο είναι, Άγιο Πνεύμα. Άγιο Πνεύματος, μεγάλη χάρη του. Πώς θα έχετε τώρα αυτή η ιδέα να το κάνετε? Βασικά μου άρεσε το τοπίο. Και ξέρω ότι σήμερα το τοπίο, ένα όμορφο τοπίο, είναι η καλύτερη επένδυση. Και με το φεγγάρι. Και τώρα θα το στείλω εγώ στην Αμερική. Μα θα μπουν στο site. Και καλής ποιότητας ρογδιά είναι. Κάτι μεγάλα ρογδιά. Για το τρώει μποντική και εμένα μου το τρώει μποντική τα ρογδιά μου. Για τα έστω που το έχουν φάει μποντική. Πώς θα έχετε τώρα αυτή η ιδέα να το κάνετε? Βασικά μου άρεσε το τοπίο. Και ξέρω ότι σήμερα το τοπίο, ένα όμορφο τοπίο, είναι η καλύτερη επένδυση. Μα δεν αποκλείεται να πηγαίνουμε. Ναι. Και η θάλασσα, βλέπεις τη θάλασσα και τη Δία. Ωραία πισίνα, Έλσα. Παπόλυθες να κάνουν. Έχει κι άλλο χώρο. Έχει κι άλλο χώρο κάτω. Γι' αυτό και υπάρχουν, μετά μπορείτε να πάρετε ή από τη μέση και πάνω ή από τη μέση και κάτω. Έχει και εδώ. Ναι, ναι, μπορείς να το πάρουμε όλο αυτό, κατάλαβες? Έχει δηλαδή πολλές επιλογές. Ναι, εμείς μπορεί να πάρουμε όλο αυτό. Ανέβα, πιο πάνω ανέβα. Τώρα είναι σκοτεινά και δεν φαίνεται εδώ. Μπορεί να κρατήσετε όλη την πίτα, μπορεί να κρατήσετε από τη μέση και πάνω, μπορεί να κρατήσετε από τη μέση και κάτω. Εδώ μπορεί να ντυθεί η ύφη, να είναι το νηφικό δηλαδή που κλείνει. Ποιον Άγιο είναι, Άγιο Πνεύμα. Άγιο Πνεύματος, μεγάλη χάρη του. Ορθόδοξο. Ορθόδοξο, ναι. Απάνω εκεί είναι το τραπέζι. Ναι. Πάμε να δούμε και τι. Πάνω να σε βγάλει να δείξεις εδώ η άκρη. Περίμενε. Εγώ δεν βγάζω τώρα φωτογραφία εδώ. Βγάλε εδώ και έχει και το φεγγάρι. Και τώρα θα το στείλω εγώ στην Αμερική. Μα θα μπουν στο site. Και καλής ποιότητας ρογδιά είναι. Κάτι μεγάλα ρογδιά. Για το τρώει μποντική και εμένα μου το τρώει μποντική τα ρογδιά μου. Για τα έστω που το έχουν φάει μποντική. Πώς θα έχετε τώρα
τώρα αυτή η ιδέα να το κάνει. Βασικά μου άρεσε το τοπίο. Και ξέρω ότι σήμερα το τοπίο, ένα όμορφο τοπίο, είναι η καλύτερη επένδυση.